Λοιπόν, περπατάμε ήδη 1 ώρα δρόμο. Ήμασταν πάρα πολύ κάτω και τώρα φτάσαμε στη Μονή Στομίου. Εγώ, ο Ανέστης και ο ξάδερφος. Πολύ περπάτημα, έχουμε υδρώσει. Άγγιζε τον κόπο και ευχόμαστε να είναι το μοναστήρι ανοιχτό, να είναι κάποιος, να πιούμε έναν καφέ. Ο ξάδερφος εδώ τα ξέρει τα κατατόπια. Και μόλις περνάω την πόρτα, σταυρό μας κάνουμε. Αυτό είναι το μοναστήρι στην Κόνιτσα που ασκήδεψε ο Πάτερ Παΐσιος. Μας έφερε εδώ ο ξάδερφος. Αυτός εδώ κάτω είναι ο Ως ποταμός, η Χαράδρα, και το μοναστήρι το βαράει ο ήλιος μόνο για μισή ώρα την ημέρα αυτή την εποχή. Πάνω μοναστήρι, βοηθά της αρέσκα μου, είχαμε βόλτα. Όχι, αύριο καφέ. Γιατί είχαμε βουλτίτσα, ήθελα να περπατήσουμε λίγο. Το τοπίο είναι μαγευτικό. Και εγώ πίστευα ότι το μοναστήρι έλεγε 500 μέτρα στο βιβλίο, ότι είναι μακριά από την Κόνιτσα, αλλά δεν είναι 500. Και ούτε μπορείς να πας με το αυτοκίνητο. Είναι σε πολύ δυσπρόσιτο μέρος. Έχει ελαφρώς αεράκι, είμαστε δρομένοι, θέλουμε να αλλάξουμε. Να ανάψουμε ένα κεράκι. Άντε ξάδερφα, ανοιχτά είναι. Είναι ανοιχτό το μοναστήρι. Και τώρα μπαίνουμε μέσα. Είναι και ο μοναχός εδώ πέρα. Καλημέρα. Ήρθαμε κάτι σε ρεφάκια από το πλατείο πάνω, την αίρεα. Και εμείς Κορτσίνογλου, και εμείς. Εμείς το τονίζουμε αλλού. Και οι τρεις. Κολεμίδης. Και αυτός δικός μας είναι. Έλα κάτω να τα πούμε. Μαγείρεψε. Να βάλω λίγο φωτίτσα. Να βάλω. Να ξυδρώσουν τα παιδιά. Ποιο? Δεν είπα το άντρο εγώ πάλι.